κάνει πραγματικά ευτυχισμένο. Είμαι περήφανος που είναι δίπλα μου. Αν έχετε την κρίνια μου. Ναι, και ένας άντρας καλή, ένας άντρας. Άνοιξε χώρο. Ανοίγω. Και δέχεται όλες τις Τι σου καλέ. Θέλω να πω στην κυρία Μουσνότα και για όλους σας. Να είστε καλά παιδιά, πανευτυχημένα. Λόγα μου. Σας αγαπάω πολύ. Τσακώνεται ποιος θα το κάνει. Τσακώνεται ποιος θα το κάνει αυτό. Και να είμαστε πάντα αγαπημένοι και ευτυχισμένοι. Ο άντρας έχει δώσει και στα άλλους υδρότες. Θα αφιερώνω σε σένα. Όλοι με ρωτάνε πως μπορώ, αλλά γιατί να σ' αγαπώ. Κι όλοι αυτοί να είσαι εσύ. Σώμα μου, μυαλό μου και ψυχή. Να λοιπόν, γιατί σ' αγάπησα και όσο ζω θα σ' αγαπώ. Να λοιπόν, γιατί σ' αγάπησα σ' όλο τον κόσμο θα το πω. Γιατί σε θέλω να ευχαριστήσω πιο πολύ απ' όλα την Τζόλη τη Μασίνο που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να κάνω αυτό και να πω αυτά τα συναισθήματα που έχω για την κοπέλα. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δημήτρη